παιδιά, τι κάνετε βασιστές? Στο σημερινό βίντεο παίζουμε Obi But You Can't Jump. Έγινε μια πλακία και δεν άρεσε να το ολοκληρώσω. Κάντε ένα subscribe στο YouTube. Κάντε μου subscribe. Like στο βίντεο, γιατί είναι το δεύτερο μου βίντεο. Θέλω να το τερματίσω αυτό το Obi. Γιατί Obi χωρίς να πηδάς, εντάξει, είναι εύκολο. Αυτό τι είναι τώρα? Απλά κατεβαίνεις κάτω. Αν πηδούσες, εντάξει, θα πηγαίνεις πιο γρήγορα. Όχι, δεν θέλω. Ούτως ή άλλως ένα βίντεο θα κάνω. Roblox θα κάνω πολλά βίντεο. Μπορεί να κάνω και Stumble Guys, μπορεί κάμια μέρα να τύχει να κάνω Fortnite. What the fuck? Αλλά δεν παίζει να κάνω Fortnite. Γιατί το Fortnite το έχω στο PS. Εδώ απλά περπατάς, τι? Γιατί να το κάνω αυτό οι Bacons? Οι Bacons είναι καλά παιδιά. What the... Θα προσπαθήσω μια φορά να συνδεθώ με το PlayStation για να κάνω βίντεο Fortnite. Αντί να πω είπα Fortnite, γράψτε μου λίγο στα comments αν είπα Fortnite. Γιατί δεν άκουσα. Τι είπα? Άκουσα τι είπα, γράψτε μου στο σχολείο αν είπα Fortnite. Wait. Εντάξει, όχι το αυτό. Έχω κουτουλήσει σε όλους τους τοίχους. Χάθηκα. Και επίσης άμα θέλετε Doors βίντεο γράψτε μου στα comments. Γιατί παίζει να μην κάνω ποτέ άμα δεν μου το πείτε. Καλά, εντάξει, κάπου θα κάνω Doors. Δεν γίνεται να μην κάνω Doors βίντεο. Πώς θα πάρω subs? Δεν έχω 0 subs. Πρέπει να κάνω καλό edit. What the f... Πάει πιο γρήγορα από πάνω. Sorry. Help! Oh! Το ξέρω αυτό. Κολλάω. Λογικά. Θα λαγκάρω. Όχι, δεν λαγκάρω, κολλάω. Κολλάω το ίδιο. Λαγκάρω, κάτι χάλια. Να τα καλά παιδιά. Λοιπόν. Πώς λίγο το βίντεο. Welcome back. Θα συνεχίσουμε. Περιμένετε λίγο. Λοιπόν, συνεχίσουμε. Tryhard. Μόνο με είχα jump. Καλά, δεν είναι tryhard στο Roblox. Ο Creeper αυτή είναι.
Γιατί τι τραβάω όταν περάσω αυτό το level. Τι τραβάω πολύ ωραία. Όταν περάσω αυτό το level θα το κλείσω. Δεν το πιστεύω. Θα κλείσω το βίντεο. Γιατί είμαι πολύ κοντά. Δεν πειράζει. Το μόνο που έχω να σας πω, please κάντε subscribe. Και ναι. Θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Τι κάνω.